Τέταρτο μέρος της εκπομπής και από τα αυτοδιοικητικά λέω να πάμε στον χώρο της δημόσιας υγείας, ένα χώρο για τον οποίο έχουμε συζητήσει και προβληματιστεί πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα, σε ό,τι έχει να κάνει με τα κενά, με τις ελλείψεις, με τις ανάγκες. Είναι πολλές, είναι μεγάλες. Υπάρχουν κάποιες κυβερνητικές ανακοινώσεις, είδαμε και στη συζήτηση του προϋπολογισμού του Κυριάκου Μητσοτάκη να αναφέρεται σε αυτές. Καλύπτουν, τι καλύπτουν, δεν καλύπτουν, είναι κενές περιεχομένου. Θα τα συζητήσουμε με τον κύριο Δημήτρη Βρύσαλη, ο οποίος είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Βρύσαλη. Είναι μέλος του Γενικού Συμβουλίου της ΠΟΕΔΗΝ, φυσικά και μέλος του Σωματείου Εργαζομένων του ΠΑΓΝΗ. Μάλιστα, κύριε Βρύσαλη, είχατε και εκλογικές διαδικασίες, ό,τι έχει να κάνει με το Σωματείο των Εργαζομένων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και με μεγάλη συμμετοχή. Ακριβώς πριν 4 μέρες πραγματοποιήθηκαν οι εκλογές στο Σωματείο Εργαζομένων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο με αύξηση της συμμετοχής κατά 5%, πάνω από 1.100 εργαζόμενοι ψηφίσανε. Είχαν κατέβει 3 συνδυασμοί. Ο συνδυασμός που μετήχα εγώ αναδείχθηκε πρώτος σε ψήφους και σε ποσοστά και σε έδρες, με 5 έδρες και με μια αύξηση του ποσοστού γύρω στο 9% από τις προηγούμενες εκλογές και 120 ψήφους παραπάνω. Θεωρούμε ότι ο κόσμος που ήρθε και ψήφισε συνολικά έδειξε εμπιστοσύνη στο Σωματείο, τη δράση του όλα αυτά τα χρόνια και βεβαίως έδειξε και την εμπιστοσύνη στο ψηφοδέλτιο που συμμετείχα και εγώ και άλλοι 98 συνυποψήφοι μου σε σχέση με την πορεία που είχε αυτό το Σωματείο, ένα Σωματείο αγωνιστικό, ένα Σωματείο που αν θέλετε συνέβαλε στο μέτρο των δυνάμεών του ώστε να υπάρχει ο συντονισμός, η οργάνωση των υπόλοιπων σωματείων της υγείας και όχι μόνο για τα ζητήματα της υγείας, έδειξε το αγωνιστικό πρόσωπο απέναντι στην κοινωνία και τη συνέπεια λόγων και έργων υπεράσπισης του δημόσιου συστήματος υγείας. Με αυτές τις, αν θέλετε, τις πλευρές, όλη αυτή η προσπάθεια και όλη αυτή η δουλειά ανταμείφθηκε και με την ψήφο των συναδέλφων μου και το επόμενο διάστημα θα προχωρήσουμε στη συγκρότηση του νέου Διοικητικού Συμβουλίου με πρόταση της αγωνιστικής εισπύρωσης για αναλογικό προεδρείο όπως συνέβαινε όλα αυτά τα χρόνια. Ακριβώς γιατί και οι συνθήκες πλέον, η κυρία Σφακιανάκη, και η μάχη αυτή που δόθηκε αυτών των εκλογών έγινε σε μια περίοδο που το σύστημα υγείας δέχεται επίθεση. Δέχεται επίθεση όχι μόνο ο εργαζόμενος στο σύστημα υγείας, αλλά και οι ασθενείς και όλοι όσοι άνθρωποι έχουν την ανάγκη ενός τέτοιου συστήματος υγείας. Και βεβαίως αναδείχθηκε ότι αυτές οι φωνές, αυτές οι δυνάμεις που παλεύουν για το δίκαιο των ασθενών και των εργαζομένων είναι και αυτές που ανταμυφθήκανε στον έναν ή στον άλλον βαθμό. Άρα περισσότερο από ποτέ αναγκαία ηχηρά και ισχυρά σωματεία εργαζομένων. Βεβαίως. Και το λέω αυτό με δεδομένο ότι έχουμε δει το τελευταίο διάστημα και στο Ηράκλειο να πραγματοποιούνται και συγκεντρώσεις και πορείες διαμαρτυρίας, οι οποίες χαρακτηρίζονται και από τις δυναμικότερες των τελευταίων ετών. Με δεδομένο βέβαια ότι υπάρχουν και πολλά προβλήματα σίγουρα στο χώρο της δημόσιας υγείας. Ακριβώς φαίνεται ότι όλα αυτά τα χρόνια η δράση του Σωματείου του Πανεπιστημιακού και των υπόλοιπων σωματείων έχουν συμβάλει και στην επαγρύπνηση και στην εγρήγορση των εργαζομένων γενικότερα του Ηρακλείου και όλης της Κρήτης και ακριβώς αναδείχθηκε και η εμπιστοσύνη που έχει η κοινωνία του Ηρακλείου στο σωματείο το δικό μας που συζητάμε τώρα, ακριβώς γιατί ποτέ δεν κρύψαμε τα προβλήματα κάτω από το χαλί, ποτέ δεν γίναμε τα καλά παιδιά των διοικήσεων ή των κυβερνήσεων, ποτέ δεν χρησιμοποιήσαμε, αν θέλετε, προσχήματα για να μην συμβάλλουμε στην οργάνωση των κινητοποιήσεων και ταυτόχρονα αναδείξαμε όχι μόνο τα προβλήματα, την αιτία, αλλά και πολλές φορές πανεβήκαμε ώστε προτάσεις ή θέματα που η κυβέρνηση ήθελε να επιβάλλει στο σύστημα υγείας να πάρθουν πίσω. Όπως παραδείγματος χάρη το ζήτημα με το θέμα της θέρμανσης των ασθενών στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο που επιχειρήθηκε στο όνομα της λιτότητας και της οικονομίας να περικοπεί η θέρμανση, όπως όταν επιχειρήθηκε να πληρώσουν οι ίδιοι καρκινοπαθείς τις εξετάσεις που κάναν ή τα τεστ COVID ή και μια άλλα σειρά ζητήματα που έχουν να κάνουν με τους ασθενείς αλλά και με τους εργαζόμενους. Όλα αυτά τα χρόνια συμβάλαμε ώστε οι συμβασιούχοι εργαζόμενοι να μην φύγουν από τις δουλειές
ώρες από τη δουλειά τους και βεβαίως συμβάλαμε ώστε και κάποιες προσλήψεις πολύ λίγες να γίνουν μαζί με την πίεση που ασκήθηκε σε όλη την Ελλάδα προφανώς και βεβαίως συμβάλαμε ώστε το θέμα της υγείας να είναι ένα από τα πρώτα θέματα μαζί με τα θέματα της οικονομίας, μαζί με τα θέματα της ακρίβειας στο προσκήνιο των διεκδικήσεων όλων των σωματείων που είναι πολύ σημαντικό. Και παραμένει λοιπόν στο προσκήνιο, κύριε Βρύσαλη, και το λέω αυτό γιατί βλέπω αυτή την ανάγκη της κοινωνίας και τοπικά για ενίσχυση των δομών, των δημόσιων δομών υγείας. Και δεν ξέρω αν και οι ανακοινώσεις, οι οποίες έγιναν και στο πλαίσιο της συζήτησης και της ψήφισης του προϋπολογισμού, σας άφησαν έστω και κάποια αχνή, έστω και με ένα αλλά ικανοποίηση. Αναφέρομαι στις ανακοινώσεις που έγιναν για στόματος του Πρωθυπουργού, ότι έχει να κάνει και με το 20% της αύξησης στις εφημερίες των γιατρών. Αν ήταν έστω και ένα μικρό βήμα αυτό, κύριε Βρύσαλη. Κοιτάτε, να δείτε, ουσιαστικά ήταν ψίχουλα και κοροϊδία αυτές οι αυξήσεις στους γιατρούς και βεβαίως τις ακόμα λιγότερες στους υπόλοιπους εργαζόμενους των νοσοκομείων, την ίδια ώρα που πριν μια εβδομάδα με κοινή υπουργική απόφαση αύξησε τους μισθούς των διοικητών γύρω στα 1.000 ευρώ η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Την ίδια ώρα και αυτές οι πενιχρές αυξήσεις που δόθηκαν έγιναν κάτω από τις κινητοποιήσεις τις μεγάλες των υγειονομικών και πρόσφατα και της Ομοσπονδίας Νοσοκομειακών Γιατρών και της ΠΟΕΔΗΝ και βεβαίως ήταν επιστέγασμα όλων αυτών των κινητοποιήσεων όλα αυτά τα χρόνια. Την ίδια ώρα όμως, αν θέλετε, όλα αυτά εξανεμίζονται καθημερινά από την ακρίβεια που υπάρχει στη ζωή, όχι μόνο των υγειονομικών σε όλο τον κόσμο, στην ακρίβεια στα φάρμακα, στην ακρίβεια στο ρεύμα, στα τρόφιμα. Ως εκ τούτου, είναι επίκαιρο το αίτημα που έχουμε και εμείς και συνολικά το υγειονομικό κίνημα για αύξηση των μισθών μας στο 20%, επαναφορά του 13ου, 14ου μισθού, ένταξη στα βαρέα και ανθυγινά και ταυτόχρονα βεβαίως να υπάρχουν και άλλες πρωτοβουλίες σε επίπεδο οικονομικό και θεσμικό, ώστε τα προβλήματα, τα διαχρονικά που υπάρχουν στην υγεία να επιλύνονται υπέρ των εργαζομένων και των ασθενών και όχι υπέρ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας και δεν μιλάμε για τον μικρό αυτοαπασχολούμενο γιατρό, αλλά για τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους. Ιδιαίτερα αυτές τις μέρες που συζητάμε έχουν φανεί ακόμα περισσότερα τα αδιέξοδα που η ίδια πολιτική της Νέας Δημοκρατίας έχει δημιουργήσει σε όλη την Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα, παίρνοντας υπόψη αυτά που γίνονται τις μεγάλες κινητοποιήσεις στον Άγιο Νικόλα, στο Λασίθι, τα ζητήματα που έχουν προκύψει με την παιδοψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου που η κοροϊδία έχει φτάσει στο αποκορύφωμα όταν εδώ και δύο μήνες ούτε αυτό το μπάλωμα που είχε δώσει η κυβέρνηση σε σχέση με τους μετακινούμενους γιατρούς ούτε αυτό υπάρχει και μόλις προχτές υπάρχει και απόφαση για 5 μέρες να έρθει ένας γιατρός από την Αθήνα για να κάνει 5 εφημερίες ή 3 εφημερίες στην παιδοψυχιατρική κλινική, αντίστοιχα στην παιδοχειρουργική και την ίδια ώρα έχουμε κύμα φυγής όχι μόνο ιατρικού προσωπικού πλέον, αλλά και νοσηλευτικού, που το επόμενο διάστημα από το 1η-1η του 24 θα δημιουργηθούν σοβαρά προβλήματα και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, αλλά και σε όλα τα νοσοκομεία της Κρήτης και της Ελλάδας. Ήδη, μόνο να σας πω, κυρία Σφακιανάκη, ότι το 2023 έχουν αποχωρήσει από την νοσηλευτική υπηρεσία πάνω από 40 άτομα και μόνιμο και επικουρικό προσωπικό. Όχι μόνο φαντάζομαι για συνταξιοδότηση. Όχι για συνταξιοδότηση. Γιατί να ζητούν άλλοι ακριβώς, είτε σαν σχολικοί νοσηλευτές οι συνάδελφοί μου, είτε φεύγουν στο εξωτερικό, είτε ψάχνουν να βρουν άλλες λύσεις, γιατί ακριβώς και η κοροϊδία της κυβέρνησης που μιλούσε την περίοδο του COVID ότι θα μονιμοποιούσε αυτούς τους εργαζόμενους, τους συμβασιούχους, όχι μόνο δεν πραγματοποιήθηκε, αλλά και την ίδια ώρα οι όποιες προσλήψεις εξαγγέλλονται, έχουν εξαγγελθεί, δεν έχει έρθει επιπλέον καινούριος άνθρωπος στα νοσοκομεία. Και μιλάμε για μια προκήρυξη την 7K για όσους παρακολουθούν τα ζητήματα της υγείας, που έχουν βγει προσωρινά αποτελέσματα από την Άνοιξη και είναι Δεκέμβρης και δεν έχει έρθει άνθρωπος και αν έρθει θα είναι οι ίδιοι που υπηρετούν, κάποιοι από τους ίδιους που υπηρετούν, που θα αλλάξει η εργασιακή του σχέση, από συμβασιούχους θα γίνει μόνιμος. Άρα υπάρχει μια αιμορραγία ανθρώπινου δυναμικού, είτε ιατρών είτε νοσηλευτών, η οποία δεν ανανεώνεται, δεν υπάρχει αντικατάσταση του κόσμου ο οποίος φεύγει και γι' αυτό καταγράφουμε και τα προβλήματα που καταγράφουμε στην υπουργία. Και κατά τη γνώμη μας πλέον είναι συνειδητή επιλογή. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν ήξεραν, δεν ρώταγαν ή δεν γνώριζαν ή είχαν κακούς σύμβουλους η κυβέρνηση του Υπουργείου. Εδώ και γνωρίζει και ξέρει
Και βεβαίως η μόνιμη αποδός που δίνεται στη Βουλή ή σε συναντήσεις διευθυντικών στελεχών είναι ότι τα νοσοκομεία της Κρήτης είναι πλήρως στελεχωμένα. Και έχουμε και την υποκρισία και την κοροϊδία, αυτή που έγινε πριν δύο μέρες από την κυρία Κεραμέως, που είπε το εξής αμίμητο, ότι μπορεί στο δημόσιο οι γιατροί και το πολύ προσωπικό να πληρώνονται λίγο, αλλά έχουν, λέει, τη μοναδική εμπειρία το να δουλεύουν στο δημόσιο σύστημα υγείας. Δηλαδή τέτοια κοροϊδία πλέον στους ανθρώπους που έχουν στήσει, αν θέλετε, πλάτη και την περίοδο της πανδημίας και όλα αυτά τα χρόνια για να υπάρχει ένα σύστημα υγείας δημόσιο και δωρεάν, να έρχεται το Υπουργείο και να λέει ότι, δεν σας πληρώνουμε, αλλά έχετε την εμπειρία το να δουλεύετε στο δημόσιο σύστημα υγείας. Και νομίζω ότι η περίοδος της πανδημίας, κύριε Βρύσαλη, ήταν και το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα πως η δημόσια υγεία είναι απαραίτητο να είναι ενισχυμένη για να μπορεί να ανταπεξέλθει ακόμα και σε απρόπτα που κανείς δεν φανταζόταν ότι θα διαχειριστούμε. Ακριβώς, κύριε Σπαγιανάκη, και δεν βάλανε μυαλό. Δεν βάλανε μυαλό και το λέμε πολύ έτσι συνειδητά, γιατί περάσαμε μια πανδημία. Θα ξανάρθουν και άλλες πανδημίες. Δεν είναι ότι σταματήσαμε εδώ. Και την ίδια ώρα, αντί να ενισχύεται το δημόσιο σύστημα υγείας, υπάρχουν συζητήσεις, υπάρχουν σκέψεις, υπάρχουν σχέδια για συρρήκνωση, συγχώνευση, κατάργηση κλινικών νοσοκομείων και τμήματων και με αφορμή τον υγειονομικό χάρτη που η κυβέρνηση επαναφέρει αμέσως μετά τις γιορτές. Να. Και όταν λέω επαναφέρει, δεν αφορά μόνο το Αλασίδι, αφορά και τον ομό Ηρακλείου, όταν ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι δεν μπορεί να βρίσκονται σε απόσταση λιγότερη από 30 χιλιόμετρα δύο νοσοκομεία. Και εδώ χτυπάει η καμπάνα και για το νομό Ηρακλείου και για το Βενιζέλιο, που επί της ουσίας η συρρήκνωση που η ίδια η πολιτική έχει δημιουργήσει με το να μην γίνονται προσλήψεις γιατρών, και οι γιατροί δεν χαθήκανε, κύριε Σφαγιανάκη. Οι γιατροί υπάρχουν σε λιγότερο βαθμό σε άλλες ειδικότητες, σε περισσότερο στις άλλες. Δεν έρχονται στο δημόσιο σύστημα υγείας γιατί δεν θέλει η κυβέρνηση να το κάνει ελκυστικό. Και πώς θα το κάνει ελκυστικό, και δίνοντας, αν θέλετε, και οικονομικά κίνητρα και δημιουργώντας και συνθήκες εργασίας αξιοπρεπής και ασφαλή και για τους γιατρούς και για τους νοσηλευτές και για τις καθαρίστριες και για τις τραπεζοκόμες, για όλο το σύνολο των εργαζομένων. Όταν αυτή τη στιγμή δεν το κάνεις ελκυστικό, τότε βεβαίως μην ψάχνεις να βρεις την αιτία στους ίδιους τους εργαζόμενους που τους οδηγείς εσύ να φεύγουν. Τέτοια λύση έδωσε στο Βενιζέλιο ο κύριος Χρυσοχοΐδης όταν ήρθε. Τι είπε? Θα φέρω από τον ιδιωτικό τομέα γιατρούς για 3 μήνες και έδωσε σήμα σαν να λέει ότι εσείς που είστε μέσα και δουλεύετε, κακώς και δουλεύετε μέσα, βγείτε έξω για να μπορείτε να πληρώνεστε και έξω και από μέσα. Αυτή είναι η αλήθεια και εμείς ήδη θα συνεχίσουμε τους αγώνες μας, γιατί μπροστά μας έχουμε αυτά που σας ανέφερα, το νέο υγειονομικό χάρτη, το νέο σύστημα, το νέο εθνικό σύστημα υγείας που μιλάει για ιδιωτικοποιήσεις και εμπορευματοποίηση της υγείας, για ιδιωτικά χειρουργεία που πλέον επισημοποιείται το γρηγορώσιμο για κάποιον που έχει τα λεφτά να πληρώσει και για τον υπόλοιπο, τον πολύ κόσμο, δεν θα έχει να πληρώσει και θα μένει στις λίστες αναμονής που είτε με ηλεκτρονικό τρόπο είτε χωρίς ηλεκτρονικό τρόπο, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορεί να βρει ούτε να χειρουργηθεί, ούτε ραντεβού να κάνει. Είναι πολλά τα προβλήματα, θα τα δούμε και στο αμέσως επόμενο διάστημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βρύσαλη, καλή δύναμη. Σε όλους και σε όλες. Να είστε καλά. Έτσι.